Περάσουμε σιγά σιγά και εμείς παρακάτω, γιατί δεν θέλω μόνο με διαζύγια και με στεναχώρια, θέλω και με χαρές. Μπράβο σας ρε παιδιά, γιατί δεν σπίνα και τον Τέμι το λέω. Μπράβο. Μα όταν είμαι αγάπη μου μαζί σου, στην αυλή του παραδείσου. Αρκεί ένα λεπτό για να ερωτευθείς, μια ώρα για να συμπαθήσεις και μια μέρα για να αγαπήσεις. Όμως μια ολόκληρη ζωή δεν αρκεί για να ξεχάσεις, υποστηρίζει ο Ιρλανδός συγγραφέας Όσκαρ Ουάιλντ, με το γνωστό απόφθεγμα να ταιριάζει απόλυτα με την ιστορία αγάπης της Δέσποινας Βανδύ και του Ντέμι Νικολαίδη. Μετά από 15 χρόνια εγκαμουβίου, η Δέσποινα νιώθει το ίδιο ερωτευμένη και δεν το κρύβει. Μάλιστα, πριν λίγες ημέρες, με αφορμή τα γενέθλια του αγαπημένου της Ντέμι, δημοσίευσε δύο φωτογραφίες του στο Instagram, πράγμα που δεν συνηθίζει, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να του ευχηθεί και δημόσια. 45 το αγόρι μου, ακόμα να με φτάσει. Είναι γνωστό άλλωστε πως η Δέσποινα είναι κατά 4 χρόνια μεγαλύτερη από τον Ντέμι, αλλά ο έρωτας χρόνια δεν κοιτά. Και αυτές οι δύο καρδιές τα λένε όλα. Η στάρ της pop μουσικής που σημείωνε τη μία επιτυχία μετά την άλλη, με μια καριέρα που βρισκόταν διαρκώς σε άνοδο, και ο άλλοτε ήρωας του ποδοσφαίρου που ξεχώρισε για το πάθος και την αποτελεσματικότητά του στα γήπεδα, συγκέντρωσαν πάνω τους όλα τα βλέμματα. Η ιστορία ήθελε τη γνωριμία τους να έγινε το 1998 στο κέντρο Γκάζι, όπου και τραγουδούσε η Δέσποινα, ένα βράδυ που η ΑΕΚ έκανε το χορό της στο κέντρο διασκέδασης, και επειδή τίποτα δεν είναι τυχαίο στη ζωή, η τραγουδίστρια βγήκε στην πίστα φορώντας την κυτρινό μαύρη φανέλα με τον αριθμό 11 που ανήκε στον Ντέμι. Τον αριθμό που αργότερα θα της αλλάξει τη ζωή. Είχα άγνοια από ποδόσφαιρο, δεν ήξερα τι μπορεί να είναι, τι μπορεί να σημαίνει για την ομάδα που είναι, δεν είχα ιδέα τίποτα. Απλά θυμόμαι ότι ήταν πολύ ωραίο αγόρι. Μετά από 3 μήνες που μου είπε να βρεθούμε, του λέω μήπως βιάζεσαι λίγο. Κάπου το ξέρουμε, σ' αρέσω και μ' αρέσεις. Υπάρχουν οι καταλήλες. Πριν συναντηθούν, μιλούσαν στο τηλέφωνο για 3 μήνες περί ανέμων και υδάτων. Από το πρώτο ραντεβού, όταν συναντήθηκαν, άρχισαν τα φτερουγίσματα στο στήθος και τα τρελά καρδιοχτύπια. Ήταν από τους έρωτες με την πρώτη ματιά. Στο ξαναλέγω, είμαι το ιατρικό που πρέπει να πάρεις. Κάπως έτσι ξεκίνησε ένας από τους μεγαλύτερους έρωτες της showbiz, αλλά με αρκετές δυσκολίες. Ο τότε πρόεδρος της ΑΕΚ, Μάκης Ψωμιάδης, είχε αντιρρήσει σχετικά με τη σχέση Ντέμι Δέσποινας και κατηγόρησε τον Ντέμι ως ποδοσφαιριστή για άστατη ζωή. Τότε ο δημοφιλής αθλητής αναγκάστηκε να ξενιτευτεί στην Ισπανία και στην Ατλέτικο Μαδρίτης για να επιστρέψει στην ΑΕΚ ένα χρόνο μετά, αυτή τη φορά ως πρόεδρος. Τα επόμενα 2 χρόνια η Δέσποινα κρατάει το σπίτι της στη Βούλα και μένει μερικές μέρες στο σπίτι του Ντέμι στη Φιλοθέη, μέχρι που αποφασίσουν να συγκατοικήσουν και έτσι αναζητούν το κατάλληλο σπίτι, το οποίο θα γίνει η πρώτη φωλιά του έρωτά τους, έχοντας πια κοινή ζωή. Ποτέ μη με παραμελήσει. Και φυσικά η πρώτη δημόσια εμφάνισή τους δεν άργησε να έρθει στο Θέατρο Βρετάνια στην επίσημη παρουσίαση του «Η Ήρα και το Παγόνι» τον Οκτώβριο του 1999. Η αντίδραση των φωτογράφων άφησε άναυδους και τους δύο. Επί 20 λεπτά τα φλας άστραφταν ασταμάτητα και η πολιορκία του ζευγαριού καθυστέρησε την έναρξη. Μετά από 4 χρόνια συμβίωσης, το 2003 έρχεται η επίσημη επισφράγηση του έρωτά τους και το λαμπερό ζευγάρι ενώνεται με τα δεσμά του γάμου. Μάλιστα, όταν έγινε γνωστό μέσω της αγγελίας της εφημερίδας Βήμα, ξεκίνησε το ατελείωτο γαϊτανάκι πληροφοριών, δηλώσεων και εκπομπών. Η τελετή του γάμου έγινε σε αυστηρό κύκλο συγγενών 80 ατόμων στο κτήμα Νάσιουτζι στις 17 Ιουνίου το 2003. Η Δέσποινα, όταν έγινε ο γάμος, ήταν έγκυος στην κόρη της Μελίνα, αλλά δεν το γνώριζε. Και στις 8 Φεβρουαρίου στη Μαδρίτη γεννιέται ο πρώτος καρπός του ερωτά τους. Τον Ιούνιο του 2004 το ζευγάρι επιστρέφει στην Ελλάδα και μένουν στη Φιλοθέη, ενώ 3 χρόνια αργότερα, τον Αύγουστο του 2007, απέκτησαν το δεύτερο γελούδι τους, τον Γιώργο. Δεν αισθάνθηκα ποτέ, κοιτώντας τον Ντέμι, ότι δεν είναι ο άνθρωπος που αγάπησα. Κάθε μέρα βλέπω σε αυτόν τον λόγο και την αιτία που είμαι μαζί του και τον θέλω ακόμη. Στη ζωή μου, στην αυλή μου, νύχτα λουλούδο που μου ζωντανεύεις μόνο κάθε σου ρούχο σαν παραμύθιου κατάρα η αγάπη μας πάντα στα μίσα του.
Αχ!